Λοιπόν, φίλοι, ευχαριστώ για το βίντεο που μου έδωσες, αλλά έχω ένα μικρό προβληματάκι με το gamepad. Βλέπετε, εδώ είναι το Wii U. Διαβάζετε εδώ, Wii U. Βλέπετε, εδώ είναι το gamepad. Βλέπετε, δουλεύει κανονικά. Αλλά άμα το πάω ούτε ένα μέτρο, εδώ στην κουζίνα, εδώ βλέπετε, ναι, βλέπετε ότι δεν ανταποκρίνεται. Βλέπετε, δεν είμαι μακριά τόσο. Εδώ είναι η τηλεόραση. Βλέπετε, the communication with Wii U gamepad is unstable και το σήμα χάθηκε. Ξανά, ούτε κάτω, σε ένα άλλο δωμάτιο, βλέπετε ότι δεν, the connection lost. Και σε άλλο δωμάτιο βλέπετε εδώ. Εντάξει, εδώ δουλεύει με το ζόρι. Ας γυρίσουμε την οθόνη να κάνω έτσι. Ναι, ξέρω εγώ, ναι, από ό,τι βλέπετε, να, ξανά πρόβλημα. Βλέπετε, είμαι κοντά στη τηλεόραση, βλέπετε, ναι, βλέπετε, εδώ είναι η τηλεόραση, βλέπετε, connection with the Wii U console has been lost. Αυτά.